Το διαδίκτυο έχει να επιδείξει σημαντικά έργα λόγου και τέχνης, τα οποία παράγουν καθημερινά άνθρωποι με μεράκι και δημιουργικό ύψος. Επιβραβεύουμε τη διασταύρωση, την τεκμηρίωση, τη λήψη της αντίθετης άποψης. Αναδεικνύουμε τον ανεξάρτητο λόγο στο διαδίκτυο. Μέσα στον όριμαγδό των αντιγραφών, της άκρητης αναπαραγωγής και του copy-paste, προάγουμε τους ανθρώπους που επιμένουν στο πρωτογενές περιεχόμενο. Επιβραβεύουμε την αλληλεπίδραση μεταξύ των χρηστών. Αναδείξτε εσείς ό,τι αξίζει. Μια γιορτή του περιεχομένου στο διαδίκτυο. E-Awards, ελληνικά βραβεία διαδικτύου 2013. Επιλέξτε εσείς τους υποψήφιους όλο το χρόνο. Ψηφίστε ανάμεσα στους φιναλίστ σε δημόσια ψηφοφορία. Μια διοργάνωση του ανεξάρτητου διαδικτυακού περιοδικού και ραδιοφώνου Magga.gr. Παρακολουθήστε την τελετή απονομή σε ζωντανή μετάδοση από την Τεχνόπολη του Δήμου Αθηναίων με κεντρικό παρουσιαστή τον Κώστα Αρβανίτη στις 25 Ιουνίου 2013, ώρα 9 το βράδυ. Από το YouTube με την ευγενική υποστήριξη της Google.